Για να του σκώσει και αυτά πρέπει να ξεχάσει το μάτι μου. Να επιφανθεί. Μόνο έτσι. Εντάξει. Και επειδή τα πολλά λόγια είναι φτώχεια, έτσι δεν λένε. Έλα να το δεις. Καλό να δεις. Σταμάτησα, μαλάκα. Όχι. Έχεις μνήμη. Έχει, πάλι. Α, βάλε. Έχω. Να μαγειρεύει τα χάσκα στα λεφτά από τι Φιλιππινέζε στο σπίτι του Χέρι. Θα χρηστεί η γειτόνια σε καρτέλα, δηλαδή που στο διάλογο δεν έχει βγει Φιλιππινέζε στο σκυρό και δεν πήρε πάρει. Μέχρι τέτοιου σου. Λοιπόν, εγώ επειδή θα μαγειρέψω, κάνω τι συγγενεί σε βάλουν να πίνουν τα χέρια. Και αυτό θα κάνω. Παράλληλα, όπω θα πίνω καλά και τα βγάλω με άπα, με φέρει. Και τα αγορά. Και τα βγάλω. Θα πίνω καλά και θα τα βάλω μέσα. Και θέλω να κάνει δύο δουλειέ. Ψήνει τα κρέατα με τα λαχανικά και βράζει και τα βγάζει χρόνο. Μαζί με το. Βεβαίω. Δηλαδή με 10 λεπτά ρεύμα θα ψήσεις με 15 στο φαρμακάρι γιατί 5 λεπτά παραπάνω θα ψήσεις τα ψήσεις τα κρέατά σου και τα βράσεις και τα βγάλεις για το βράδυ για αυτό το πρωί. Δηλαδή με ένα σπάρο δύο τριγόνια. Αφού πλύνω καλά τα χέρια μου και τα αυγά. Μην πες το σαπούνι, το τριζόλα, πρόσεξε. Όχι, θα ξυπνήσω και την τριζόλα, μην αφώνεις. Θα ξεπτάνω πάντα εγώ τα κρέατα. Λοιπόν, θα πάω το καλά, κύριε. Τα κουλάκια εδώ που είναι καθαρά. Θα ξεπλύνω και την πριζόλα μας καλά. Εγώ ξεπλύνω πάντα τα κρέατα στα σπίτια μου. Πάω γιατί μπορεί κάποια νοικοκυρά να πει ότι τυχόν είναι χαλαρισμένη την πριζόλα από το σπίτι μου κλπ. Αλλά τώρα δεν σε ενδιαφέρει ο πριζόλα γιατί είναι δική σας η πριζόλα. Κατά κάποιο τρόπο τη στραγγίζω λίγο και τη βάζω στο πιάτο. Τα λαχανικά που θα χρησιμοποιήσω είναι ένα ξερό κρεμμύδι. Το ξέρεις καλύτερα από εμένα, κυρία Κοντινή, ότι είναι ένα σκληρό λαχανικό. Έτσι. Να πάτε εδώ πάνω. Ένα σκληρό λαχανικό. Μία κόκκινη πιπεριά χλωρίνης, γιατί και αυτή είναι πιο σκληρή από την πράσινη. Και μία πατάτα, γιατί και η πατάτα θέλει ώρα για να ψήσει το κόκκινο. Αυτά τα τρία σκληρά λαχανικά τα χρησιμοποιούμε επίτηδες για να δείξουμε στην κάθε νοικοκυρά στο σπίτι που πάμε ότι σήμερα εδώ θα κάνουμε ένα σοβαρό φαγητό. Δεν θα βράσουμε κουβιτάκια. Θα ψήσουμε μπριζόλα με τρία σκληρά λαχανικά. Δεν θα ρίξουμε το φούρνο μας καθόλου, καταργεί το φούρνο στο σπίτι μας και θα ψήσουμε αυτό το φαγητό με 10 λεπτά ρεύμα στο μέλι της κουζίνας ή με 15 στο πετρογκάζ. Το αν θα κάψουμε 10 λεπτά ρεύμα ή αν θα κάψουμε 8 ή 12 εξαρτάται πόσο δυνατό και γρήγορο είναι το μάτι κάθε συσκευή στα σπίτια που πάω. Εγώ έχω μαγειρέψει και με 8 λεπτά και με 12. Συνήθως και με γύρω στα 10 λεπτά. Οι οικογένειες που θα έχουν ή αυτοί που θα κουράσουν τα σκεύη μας μπορείς να χρησιμοποιήσεις ό,τι λαχανικά θέλεις. Μπορεί να μην σ' αρέσει η παιδιά και να θες κολοκυθάκια, γλυτσάνες. Καρότα, φασολάκια, αρακάς, μπάμπης. Εδώ ό,τι και να βάλεις θα γίνει νόστιμο. Γιατί δεν ρίχνεις τίποτα στο φαγητό. Καταρχίζουμε τα λαχανικά μας και σε χοντρά κομμάτια όπως βλέπεις οι πατάτες. Άρα, γύρω, θα πας και θα ξανά όλα σήμερα. Τρίβουμε
Στα τέσσερα και το τριμηράκι μας και ξυπνάμε και την πυριά Εδώ είναι δύο-τρία λεπτά όρθια να καθαρίσει τα λαχανικά. Μετά, αν είσαι κουρασμένη, πάρε την καρέκλα και κάτσε μπροστά στην κουζίνα να περάσουν 10 λεπτά και στο μάτι πίσω το σπίτι. Αλλά τη βάζει μέσα. Τίποτα. Λοιπόν, εγώ το φαγητό. Πώς έτσι. Και είμαι έτοιμος για να μαγειρέψω, έτσι δεν είναι. Τίποτα πάνω. Παίρνουμε και τα πουλάκια μας. Μαγειρέψω όποτε θες εσύ και όχι όποτε θέλει κασαρόλα, γιατί εσύ άντρας και γυναίκα είναι το πρώτο. Ποιο μάτι δουλεύουμε εκείνο? Εδώ, μπροστά. Κάνε ψώτα. Δεν θέλω κατσαρόλα, δεν θέλω να σε πλώτα να πιένεις ούτε κατσαρόλα, μείωσέ. Αναψέ το τον, αυτό, εντάξει. Δεν έχει τίποτα μέσα κατσαρόλα, λάδι, αλάτι και πιπέρια, μην με κοροϊδέψεις. Επίσης μετά τους κοροϊδέψα. Εγώ τώρα τι θέλω, μία μικρή προθέρμανση της κατσαρόλας. Να ανέβει η θερμοκρασία 5 βαθμούς από εκεί που δείχνει η βελόνα. Η βελόνα θα σου δείχνει συνήθως τη θερμοκρασία που έχει ο κοζίνος. Το χειμώνα 20 βαθμοί, το καλοκαίρι 30, 35, 40, τώρα μπορεί να λέει και 40, μάλλον γύρω στους 35 λέει γιατί τα έχει ακούσει από το κίνητο. Τόσο έχουμε ξέρω. Λίγο πριν το 40, δεν είναι αέρα γύρω στους 35. Τόσο έχουμε, 38 βαθμοί. Εγώ δεν το κοιτάζω και το θερμόμετρο μετά από τόσα χρόνια. Μόλις κάνω λίγο έτσι και πηγαίνω ότι έκαψε 4-5 έκαψε, είναι έτοιμο να ξεκινήσουμε να μαγειρέψω. Όσο και να ζεσταθεί η κατσαρόλα να φτάσει περίπου στους 100 βαθμούς και τα χερούλια δεν θα καμούν ποτέ. Ας είναι κολλημένο μέταλλο με μέταλλο. Δεν βγαίνει η θερμοκρασία έξω από την κατσαρόλα, οπότε την κατσαρόλα αυτή η κυρία Φωτεινή, το μικρό σου, Κυριάκο και Γιώργο. Θα την πιάνεις πάντα με γυμνά χέρια να την πας όπου θέλεις εσύ, δεν καίγεται ούτε γάρι, ούτε πετσέτης, ούτε πιάστης. Εγώ τι θα κάνω σήμερα, ένα υγιεινό μαγείρεμα. Εσύ μπορεί να είσαι καλύτερη με κουκυρά της παρκαδόρας, η πιο καθαρή, τα καλύτερα κρέατα και τα καλύτερα λαχανικά να μαγειρεύεις, δεν σου επιτρέφουν οι κατσαρόλες σου να κάνεις υγιεινό μαγείρεμα. Γιατί αυτό το φαγητό, Γιώργο, είναι το πιο υγιεινό μαγείρεμα παγκοσμίως? Για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί θα ψηθώνει στον αιμό και δεύτερον, θα γίνει νόστιμο και αλαθισμένο χωρίς να ρίξει τίποτα μέσα. Υπάρχει πιο υγιεινό μαγείρεμα. Για αυτό θες να ρίξεις όμως. Ρίξω ό,τι θέλεις, δεν συμβούλει κανένας. Εγώ δεν θα ρίξω τίποτα γιατί είναι ο μόνος τρόπος να πείσω εσάς και κάθε μέρα που περάσει το σπίτι μου ότι σε αυτή την κατσαρόλα και τίποτα να με ρίξει θα σου κάνει νόστιμο και αλαθισμένο φαγητό. Άλλο τρόπο να σας πείσω έχω. Όλη την ημέρα να κάτσω εδώ και να πιούμε και να το φίλει να γίνουμε δεν μπορείς. Πώς θα γίνει αληθισμένο χωρίς σαλάτι δηλαδή. Θα γίνει αληθισμένο. Χωρίς να ρίξω τίποτα μέσα. Πριν σαν φέρτε τους. Και το λεξιλόγιο μου είναι προσεκτικό. Αυτή είναι ρίγανη. Ναι. Τι μας αναγκάζει λοιπόν να μαγειρεύουμε σε μια τέτοια κατσαρόλα και να καταργήσουμε τις άλλες τις πολύ καλές κατσαρόλες που μπορεί να έχει κάθε κουκυρά στο σπίτι της. Λέει αυτό συμβαίνει. Καταρχάς το είπα ξύλο. Εάν σε ένα σπίτι υπάρχει πρόβλημα υγείας, και τι εννοώ, αν υπάρχει άτομο στο σπίτι μας που έχει πίεση, ζάχαρο, χοληστερίνη, τριγλυκερίδια, προβλήματα με καρδιά, με νυφράκια, στομάχια και παλικά, πρέπει να τρώει ακόμα λάδι, αλάτι και πιπέρια, τσιγαριστά και τριγλυκά. Μα ελιάζει η γλώσσα του γιατρού, λέει κόψε. Να τι κάνει κατσαρόλα λοιπόν. Κόβει τα λάδι, αλάτι και πιπέρια, τσιγαριστά και τριγλυκά, σου κάνει υγιεινό μαγείρεμα στον αντμό και νόστιμο. Και έτσι βοηθάει κάποιον που έχει πρόβλημα υγείας να το αντιμετωπίσει πιο εύκολα ή κάποιον που δεν έχει πρόβλημα υγείας να μην αποκτήσει πρόβλημα υγείας λόγω του τρόπου μαγείρεμα. Η χοληστερίνη, τα τριγλυκερίδια, το πρόβλημα, η πίεση, το ζάχαρο. Δεν λέει να πάω στον Δήμο τον Παρότο γιατί φοράει γραβάτα και θα πάω στη Φωτεινή γιατί έχει τα μπράτσα έξω. Έχει να κάνει με τον τρόπο που μαγειρεύει τα κρέατά σου, καθαρά. Αλλά άλλη αιτία μετά πέρα από τα προβλήματα υγείας. Δίαιτα. Εάν κάποιο θέλει να δυνατήσει, είναι ο μόνο τρόπο. Συγγνώμη, για να πει γιατί. Για να δυνατήσει κάποιο που αράψει το στόμα. Αλλά δεν αράβει το ρημά. Ο άλλο τρόπο είναι αυτή η κατσαρόλα. Γιατί φαγητό που είναι γυμνά μαγειρεμένο στο ρεμό και επενδύνει σε χαμηλή θερμοκρασία μέχρι 100 βαθμού. Σε καλύπτει διατροφικά σωστά σε βιταμίνε, πρωτεΐνε, ασβέστιο, σίδωρο, προστίχεια κλπ. Δεν καταστρέφει τίποτα. Και είναι κοινό μου χωρί λάδι και αλάτι. Δεν αδυνατεί ο τρόποντα που σου καταλάβει. Όμω τι ήταν τώρα, κύριε παιδιά μου, τώρα με ανέβα στη διάθεση. Αυτό. Δεν υπάρχει άλλο πράγμα. Και όλα τράβηκε το μυρίσιο. Λοιπόν, η κολλάει κάτω, την πατάμε να κολλήσει καλά και κλείνουμε το καπάκι. Άλλη τι έχει γίνει, είναι τροφή, δεν πρέπει όλοι μας να βάλουμε την... 10 λεπτά πέρασαν, τι κάνει. Όχι, από την ώρα που ανοίγουμε το μάτι, από την ώρα που ανοίγουμε το μάτι. Εδώ θα κάνουμε 15. Υπάρχει πιο υγιεινό μαγείρεμα. Ανέβηκε τώρα. Όχι, στο Πετρογκάζι είπα 5 λεπτά ακόμα. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Εγώ το είπα και όπως το κατάλαβα, το κατάλαβα. Άμα κοιτάξει το τέξι στο μυαλό σε και δεν καταλαβαίνει, δεν πιστεύω. Υπάρχει πιο υγιεινό μαγείρεμα από το μαγείρεμα στον αθμό. Και εδώ είστε πολυτέλεια να σου κάνει και το ψητά στον αθμό. Αυτή η μπριζόλα θα βγει τσικινισμένη, καρμπονισμένη κανονικά με χρώμα, αλλά δεν θα είναι ούτε στα κάρμπονα ούτε στο φούρνο. Θα είναι υγιεινά στον αθμό. Στον αθμό, ναι. Πώς το καταλάβουμε εμείς ότι η μπριζόλα πήρε χρώμα και ξεκόλλησε, αφού δεν τη βλέπουμε.
αυτό θα μας το πει η κατσαρόλα. Αυτή η κατσαρόλα κάνει απίστευτα πράγματα, μιλάει μαζί μας. Όταν θα βγάλει, όταν θα πάρει χρώμα και θα ξεκολλήσει καλά, θα βγάλει πολλούς και έντονους αθμούς από 2-3 διαφορετικά σημεία γύρω-γύρω το καθένα. Είναι η μόνη ένδειξη και αλάνθαστη που σου λέει η κατσαρόλα στην κοκκυρά, έχει τον νου σου. Το κρέας που ψήνεις πήρε χρώμα και ξεκόλλησε. Όταν λοιπόν θα δούμε τους πολλούς και έντονους αθμούς, τι θα κάνουμε. Θα σηκώσουμε το καπάκι, θα σηκώσουμε την μπριζόλα και θα την κοιτάξουμε. Εάν μας αρέσει το χρώμα που πήρε, θα τη γυρίσουμε από την άλλη πλευρά. Εάν δεν μας αρέσει το χρώμα, την αφήσουμε μισό ένα λεπτό ακόμα από την ίδια πλευρά να πάρει το χρώμα που θέλουμε εμείς. Γιατί όσο περισσότερο χρώμα δίνουμε στο κρέας, τόσο πιο νόστιμο φαίνεται το χρώμα. Γλιτώνουμε ένα κάρο ρεύμα από το φούρνο, θα σκεφτούμε να τα κάψουμε 10-11 λεπτά ρεύμα εδώ. Στήρωση. Γιατί και στα κάρβουνα τα ψήνεις, όσο το τσικνίζεις το κρέας, τόσο πιο νόστιμο δεν είναι που γλύψεις και το κόκκινο. Έριξα λίγο με τον Νίκης. Έριξα λίγο ρίγανη στις πατατούλες για ποιο λόγο. Επειδή έχει το άμυλο κυκλικής πάρα πολύ. Και επειδή δεν ρίχνουμε τίποτα στο φαγητό για να κόψουμε λίγο το γλύκισμα της πατάτας, έριξα λίγο ρίγανη. Αρώματα και βότανα όπως η ρίγανη μπορείς να ρίξεις ό,τι θέλεις. Καλό κάνουν, κακό δεν κάνουν. Λάδια, αλάτια και πιπέρια όμως δεν θα ρίξεις ποτέ εδώ γιατί δεν χρειάζεται. Τα σκεύη είναι αντιπολιτικά, εδώ δεν πρόκειται να πουλήσει ποτέ φαγητό. Έχει μόνο τα ψητά, ακόμα και τα όσπρα. Θα κάνει φακές φασόλια ρεβίθια. Και παράλληλα θες να σιδερώσεις, να πρόσεις ρούχα, να βάλεις πιντήριο. Δεν βάζεις μια φωνή κάποιον του σπιτιού και λες, ρίξτε μια ματιά στο φαΐ, ανακατέψτε το, ρίξτε κανένα ποτήρι νερό, μεσοθεί το νερό και πολύ στο φαΐ. Εδώ όταν κάνεις φασόλια ρεβίθια, ρίχνεις το νερό που πρέπει, σφραγίζει το καπάκι, ούτε νερό σου ούτε φαΐ πολλά, κάτι που κάνει δουλειά θέλει. Η θερμοκρασία προχωράει σιγά σιγά, έχει φτάσει στους 60 βαθμούς. Λοιπόν, πόσο θέλει, κατώ. Όχι, τώρα όμως στο μάτι είχαμε τελειώσει. Λοιπόν, εγώ είμαι υποχρεωμένος τώρα επειδή πήγαιναν έντονοι να ανοίξω το καπάκι να δω αν μας αρέσει το χρώμα που πήρε η μπριζόλα μας. Και αυτό θα κάνω. Βλέπετε πως ξεκόλλησε από μόνη της η μπριζόλα. Για να θέλουμε και να αφήνουμε μισό λεπτό ακόμα. Δεν γίνεται να μην καεί. Δεν μας πήρε και. Έτσι δεν είναι. Έχουμε το νου μας όμως να μην μας καεί. Έχουμε το νου μας. Θα πάει την πλάκα της, δεν το ξέρει αυτό. Καλά κάνει κίνημα. Εγώ τη λάτζα κάνω. Τώρα, όλες αυτές συνοδεύονται από ένα βιβλιαρά, υπάρχει οδηγίες χρήσης, έχει τρόπο λειτουργίας και εκεί είχαμε 50 συνταγές όπως στα βραστά, γιατί όσο προς τα ψητά είναι εύκολο. Και έχει 8 με 10 συνταγές όπως τα ψήνετε τα πρώτα σας, θα κάνετε κομπόστα σχετικά, γιατί εδώ γίνονται τα πάντα. Εγώ λοιπόν, τι κάνω τώρα, γυρίζω την μπριζόλα μας από την άλλη πλευρά για να μην μας καεί. Λοιπόν, ρίχνω τα λαχανικά μέσα, τα σκουρπάω, έτσι. Και παράλληλα βάζω, αυγά, βάζω και τα αυγουλάκια. Έτσι, τα αυγά. Έτσι, κανονικά. Και κλείνω το καπάκι. Έλα από το γρήγορα. Αν ήμασταν τώρα στο, αν ήμασταν τώρα στο σπίτι, κλείνουμε το μάτι. Πόσο γρήγορα έκοψα λίγο. Αυτό είναι το μαγείρεμα. Τελείωσε ακόμα γύρω. Τώρα όμως επειδή είμαστε στο Πετροκάρι, το κατεβάσουμε στον αυγό, κάτι θέλετε στο χαμηλό της ποινής. Στο πολύ χαμηλό. Πολύ, πολύ λίγο έτσι, εσύ είσαι. Πιο χαμηλό εδώ. Θα σβήσει. Λίγο, όσο να μην σβήσει. Άστο. Εάν ήμασταν στην κουζίνα, το κλείνουμε και τελειώσαμε. Αυτό είναι το μαγείρεμα. Κουράστηκα, λερώθηκα, έκαψα πολύ ρεύμα. Τώρα επειδή η κουζίνα έχει την πλάκα και ώσπου να κρυώσει, κρατάει 10 λεπτά αν δεν το κόμμα θέρμανση. Και επειδή δεν έχει πλάκα, τι κάνουμε. Το κατεβάζουμε στο χαμηλό και τα αφήνουμε 4-5 λεπτά ακόμα. Αυτή είναι η διαφορά όταν μαγειρεύουμε στην κουζίνα μας με το πετροκάς. Τελειώσα. Εγώ σήμερα μαγειρεύοντας αυτό το φαγητό, καταργήσα το φούρνο. Καταργήσα. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο καταργήσα το φούρνο, όταν έχεις μαγειρέψει όλα εκείνα τα φαγητά που έχουν τα δικά τους σιγά, τα ζουμιά τους. Ποια είναι αυτά τα φαγητά, όλα τα κρέα. Τι θες να ψήσεις, στηρινή, μου σχαρίζει, επιπτέχει, το κάνει, ψάρι, κοτόπουλο, γλυκούρα, μη κατσί, πέρα το παϊδάκι, σουβλάκια, τσικότια. Δεν έμεινε και τίποτα. Και όλα τα λαχανικά που συνοδεύουν τα κρέα, γιατί θα έχουν τα ζουμιά τους. 10 λεπτά εδώ και τελείωσες. Τέρμα φούρνος, τέρμα κομπιτήρας. Τώρα αυτό βγάζει αθμούς. Με το που θα ανέβει η θερμοκρασία στους 100 βαθμούς, αυτό θα σφραγίσει εντελώς. Και δεν θα βγάζει αθμό από πουθενά και θα κλείσει και τον απορροφητήρα. Θα κλείσει το ρεύμα, θα κλείσει και τον απορροφητήρα. Θα έχει το σπίτι σου με απόλυτη ασφάλεια και πα που θέλει και πάλι σου πει ότι πρέπει να πάρει το σπίτι σου. Εγώ τώρα μέσα έριξα μια ομίλη σόλα. Έριξα τρία ομάσκη και τα λαχανικά. Θα βράσουν τα πέα χωρίς τώρα και χωρίς εκείς ρεύμα, γιατί έχει κλείσει το ρεύμα. Θα βράσουν. Ψήνεται αυτό το φαγητό για να το φάμε εμείς. Πώς ψήνεται όμως. Χωρίς να κλείσει. Να το κλείσεις. Αυτό το δουλεύει ακόμα. Στο Πετροκάς θέλει 5 λεπτά ακόμα στο χαμηλό ήχο. Το μάτι και ακόμα ρε, αν το κλείσεις.
Έχεις ξαναδεί κατσαρόλα πυρηνικές ασυκίνη, μπριζόλες, πατάτες, λαχανικά χωρίς συνεχές ρεύμα? Τι λέει μαλάκα. Τα 10 λεπτά ρεύματα, 9 που και μείνει ο χρόνος που χρειάζεται να πάρει πρόγραμμα το χρέος. Θα μπορούσα τώρα να έχω 3 μπριζόλες και να μην έχω λαχανικά. Πάλι 10 λεπτά ρεύματα. Από την ώρα που θα πάρει καλό χρώμα το κρέας και το γυρίσει από την άλλη πλευρά, είτε έχεις λαχανικά είτε δεν έχεις, κλείνεις το καπάκι, κλείνεις το ρεύμα, πίσω σου. Από την ώρα που κλείνουμε το ρεύμα ή το πετρογκάζ, για μισή ώρα δεν περάζουμε το καπάκι. Δεν το ανοίγουμε. Όχι γιατί είναι χύτρα και θα μας κάψει. Τα βγάλε, βέβαια. Θα... Εδώ και ένα μικρό παιδί να τα δείξει, δεν υπάρχει ποτέ τίποτα. Θα καεί περισσότερο από το τρομοκρατήριο το καπάκι πρώτα από τι ακούγονται να την άξω. Δεν το πειράζουμε για μισή ώρα γιατί ανεβάζεται τη θερμοκρασία και αρχίζει σιγά σιγά και σφραγίζει το καπάκι. Δεν πρέπει να το διακόψουμε γιατί όλη η επιτυχία αυτή τη κατσαρόλα είναι το σφράγισμα του καπακιού. Αυτό που κάνανε οι μανάδε μα και οι γιατρέ μα παλιά που βάζανε ζυμάρι γύρω-γύρω και σφραγίζουν το καπάκι. Θα με πει τώρα ο Κυριάκο και πώ θα ξέρω ότι είναι έτοιμο το φαγητό να φάω. Γι' αυτό λέμε για μισή ώρα δεν πειράζουμε το καπάκι. Γιατί από την ώρα που θα κλείσει το ρεύμα ή το πετρογκά, μετά από μισή ώρα όλα τα φαγητά είναι έτοιμα. Είτε βραστά είτε ψέτα. Αν μετά από μισή ώρα είναι η ώρα του φαγητού, τελείω μην το τρώμε. Εάν δεν είναι η ώρα του φαγητού, μην το ανοίξει. Αν ξέρω μετά από μια ώρα, μετά από μια ώρα, μετά από μια ώρα, το φαγητό παραμένει ζεστό όταν τρέχει. Δεν ξαναζεσταίνει φαγητό. Ήταν δύσκολο. Κουράστηκα. Όχι. Δεν μπορούσε να κάνει αυτό εσύ. Άνοιξε το. Όχι, δεν ανοίγουμε τώρα, μετά από μισή ώρα. Η εταιρεία Βέντο έχει έδρα τη λίγο έξω από το Μιλάνο. Και ιδρύθηκε το 1904, είναι 110 χρόνια εταιρεία. Θα μου πει τώρα η Αλίκη ή η Φωτεινή και γιατί δεν ξέρουμε εσύ γυναίκες αυτές τις κατσαρόλες και ξέρουμε ένα σωρό άλλες καλές κατσαρόλες. Τις κατσαρόλες αυτές δεν τις ξέρετε γιατί δεν υπάρχουν στα μαγαζιά, δεν κυκλοφορούν στην χώρα, δεν διαφημίζονται στις τηλεοράσεις. Είστε η πρώτη στην Παρκαδόνα γιατί είναι το πρώτο ραντεβού που κάνω και τις γνωρίζετε. Γιατί η Βέντο σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο στην Ελλάδα, πάει στα σπίτια και τις διαθέτει απευθείας στον καταναλωτή χωρίς πιθανότητες. Και αυτό το κάνει γιατί αυτές οι κατσαρόλες έχουν ειδική κατασκευή, μαγειρεύονται με ένα διαφορετικό τρόπο και πρέπει κάθε νοικοκυρά όπως και εσείς να ενημερωθεί σωστά και υπεύθυνο. Μαλάκα, γιατί ό,τι και να θες να φοράει, είτε φοράει την κουζίνα, είτε το σαλόνι, είτε το κήπο, είτε την περάτα. Δεν ρωτάς, δεν μαθαίνεις τι κάνει, πώς το κάνει, τι ρεύμα χέρι, πόσο ασφαλές είναι. Εντός τι κουράσεις, εκεί τα κουράσεις. Ή τα κουράσεις μέσα από τις διαφημίσεις, από τις τηλεοράσεις. Εκεί κάθε μέρα μαγειρεύουν σε αφάντρες και γυναίκες. Το δοκιμάζει και η γυναίκα και λέει και τι ωραίο που είναι. Και μερικές βλαμμένες στην επαρχία πιστεύουν τη μηνυγάνη. Γιατί άμα ακούσει τη μηνυγάνη για μαγείρεμα που λέει ο κύριος ποτέ στη ζωή σου, να σε βλαμμένει. Να την ακούσει τη διάθεση και τη διαζύγια, καλά το έχει πιάσει. Μαγείρεψα κι εγώ σήμερα. Εγώ δεν είμαι μάγειρα, κυρία Ποτέ. Είναι τον κακό μου τον καιρό, δεν ξέρω μαγειρεύω. Αυτή μαγειρεύω. Ποιον είδε όμω κοπέλα που ήταν με τα μάτια και τα πιστέψει. Αυτό που εγώ έκανα και σε λίγο θα το πάρω, ή αυτά που σου λένε αυτοί οι απαντηγόνες της τηλεοράσης. Γιατί εδώ είναι η καλύτερη διαφήμιση. Έλα να κλείσει το πετροκάρτη τόσο. Πρώτον, είδες τις κατσαρόλες, λες όμορφες βαριές κατσαρόλες. Τρίτον και πιο σημαντικό, εμένα δεν με ξέρεις. Εξάλλου και τώρα ακόμα δεν ξέρεις να σε λέω ψέμα. Πάμε λοιπόν, τελειώσουμε. Τέλος. Τέρμα. Τέλος, αυτό το μαγείρεμα, πάμε. Δεν ανοίγουμε το καπάκι, έτσι. Μην πειράξει ένα στο καπάκι, στον στόχο να βγάλω το φρύ. Τώρα κάτω να σα πω.